Τα σχόλια τα έχω ανοιχτά. Αν βγείτε να πείτε ότι τα πέναλτι του Παναθηναϊκού σύμφωνα με τον Άρη δεν ήταν πέναλτι. Έτσι, για να βγείτε να πείτε, επειδή χάσετε από τον ΠΑΟΚ 0-2, το να αρχίσετε να ψάχνετε να βρείτε για λόγους διαιτησίας. Λοιπόν, ξεκινώ επιθετικά γιατί αυτή την αντιπαράθεση είχα. Ο Παναθηναϊκός δικαίως πέρασε στον ημιτελικό, κέρδισε εύκολα τον Άρη με 3-0. Ο Παναθηναϊκός με την προσθήκη του Παντελίδη και του Τετέι έχει αλλάξει την εικόνα του, γίνεται πιο επιθετική ομάδα, πατάει πιο πολύ περιοχή στην αντίπαλη περιοχή. Και όταν πατάς πάρα πολλές φορές στην αντίπαλη περιοχή, τα κέρδη είναι πολλά. Γκολ, κόρνερ, πέναλτι και ούτω καθεξής. Λοιπόν, ο Παναθηναϊκός μέχρι το 30-31 ήταν καταπληκτικός και ειδικά από τη μέση και μπροστά. Βέβαια, στην άμυνα πίσω δεν έχω ακόμα εμπιστοσύνη, αλλά βέβαια εκτός από τη φάση του Μωρόν που έβγαλε ο Λαφόντ και στην ευκαιρία του Άρη στο πρώτο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου που πήγε να γίνει εκεί λίγο ένα βαβά, σχετικά Παναθηναϊκός δεν δέχτηκε πολύ μεγάλη πίεση. Πιο πολλές φορές πατάγαμε περιοχή εμείς του Άρη, πιο πολλές φορές ήμασταν επικίνδυνοι. Μπορούσε το σκορ να ήταν και μεγαλύτερο από το 3-0. Αλλά και με αυτό είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Τετέι, Παντελίδης έδειξαν την αξία τους και ορθώς τους είχαμε κλείσει εδώ και πάρα πολύ καιρό να έρθουν στην ομάδα. Ο Παναθηναϊκός μέχρι το 30, όπως είπα, έπαιξε πάρα πολύ καλό ποδόσφαιρο, μ' άρεσε, ήταν πολύ επιθετικός. Μετά έχασε λίγο το μυαλό του, έχασε την αυτοσυγκέντρωσή του. Ο Άρης βρήκε τα πατήματά του, ανταπεξήλθε στην πίεση του Παναθηναϊκού, έκανε το 8 λεπτό του, έχασε την ευκαιρία με τον Μωρό που έβγαλε ο Λαφόντ και τίποτα περισσότερο και τίποτα λιγότερο δεν έκανε. Ήταν ακίνδυνος, όπως προείπα, και τη φάση του πρώτου λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου, αλλά δεν έπιθε ο Άρης ότι μπορούσε να κερδίσει αυτό το Παναθηναϊκό. Το θετικό που κρατάω είναι ότι αλλάζει η εικόνα της ομάδος. Αυτό που λέγαμε και έλεγα εγώ στα προηγούμενα βίντεό μου, ότι ο Γενάρης είναι κοντά, θα έρθουν προσθήκες, θα έρθουν και άλλες προσθήκες. Θα αλλάξει όλη αυτή η εικόνα, θα γίνει καλύτερος Παναθηναϊκός, βγαίνει σιγά σιγά, δεν είμαστε αυτά τα παρτάλια που ήμασταν τότε, αυτό το συνοθήλευμα. Τώρα ο Παναθηναϊκός αρχίσει και φτιάχνει την εικόνα του, με ικανοποιεί αυτή η εικόνα, βήμα-βήμα, τα μυαλά μας δεν πρέπει να παίρνουν αέρα. Συνοπτικά δίκαιη πρόκριση, ημιτελικό σε διπλό παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ, επόμενος αγώνας πολύ δύσκολο, τα μυαλά μας δεν πρέπει να παίρνουν αέρα όπως το είπαμε. Πάμε Φιλαδέλφια με την ΑΕΚ που η ΑΕΚ έχει κακή ψυχολογία μετά το στραπάτσο που έπαθε από τον Όφη που αποκλείστηκε με 0-1 και πάμε να πάρουμε ό,τι το καλύτερο μπορούμε. Τίποτα λιγότερο, τίποτα περισσότερο, προχωράμε μπροστά.